Έξω! Έλα, πλάκα κάνω, πλάκα κάνω. Αλλά το είδα. Το είδε. Α, δεν πειράζει. Ποιο ρε? Ω! Τι πάλι κάρτα αυτό. Ω, καλό. Εντάξει μαλάκα, είμαστε εμείς πρεζάκια, αλλά είναι αυτή χειρότερη, έτσι. Κι εγώ το έκανα το μαλάκα σε μια πάθη. Πετακέ και στην έξι. Έλα τελείωσε. Άντε, τι θα γίνει, εμείς θα κάνουμε. Δεν κάνουμε, τρέχα. Φίλε, το πάτε τάπα, το ψηλό τάπα. Ωραίο ρε φίλε, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Λογικό είναι. Έχεις να αλλάξεις εσύ, μη φοβάσαι. Δεν έχεις σοβαρά.